μικρός, το καλύτερο μου ήταν να διαβάζω και να ζωγραφίζω. Ασχολήθηκα με το θέατρο φτιάχνοντας σκηνικά και κοστούμια. Σπούδασα γραφιστική και δούλεψα ως γραφίστας. Οι εικόνες, το σχέδιο και το χρώμα είναι για μένα ο καλύτερος τρόπος για να εκφραστώ. Από καιρό υπήρχε στο μυαλό μου η ιδέα να φτιάξω κόμιξ. Με φόντο την παράδοση, την ιστορία, τη μυθολογία, την ελληνικότητα. Πρωτοσυνάντησα τη Χελιδονού σχεδόν μια 20ετία πριν. Χρόνια μετά, και ενώ έψαχνα κάτι πολύ δυνατό και πολύ όμορφο για να εικονογραφήσω, βρέθηκα ξανά μπροστά σε αυτό το εξαιρετικό διήγημα. Η Μαργκερίτ Γιουρσενάρ είναι μια από τις πιο σημαντικές εκπροσώπους των γαλλικών γραμμάτων με μεγάλη αγάπη και βαθιά γνώση της ελληνορωμαϊκής αρχαιότητας. Στη Χελιδονού συνυφαίνονται θέματα κλασικά όσο και συναρπαστικά. Ο έρωτας και ο φόβος, η ιερότητα της φύσης που είναι η ίδια η ζωή, η πανέμορφη και σκληρή, η μεταμόρφωση και η αναγέννηση, η σύγκρουση και η συμφιλίωση, η νέα θρησκεία και οι πανάρχαιες νύμφες. Η δική μου πρόθεση είναι δουλειές σαν κι αυτή να έχουν μια διάσταση πολιτιστική, εκπαιδευτική, με την ουσία της έννοιας ψυχαγωγική και φυσικά να αποτελούν μια μικρή συνέχεια στην ιστορική μνήμη. Χρησιμοποιώντας ένα μέσο τόσο δημιουργικό, εκφραστικό, αγαπητό όπως τα κόμιξ, μπορείς να μιλήσεις για πράγματα, να διασώσεις έννοιες, εικόνες, πληροφορίες, να τις φέρεις στο σήμερα και να τις παραδώσεις σε ανθρώπους που αλλιώς μπορεί να μην μάθαιναν ποτέ για αυτές. Όταν ο Γιώργος μου έδειξε για πρώτη φορά δείγματα από τη δουλειά του, εντυπωσιάστηκα τόσο από την ποιότητα της εικονογράφησης, όσο και από το γεγονός ότι παρότι καταπιάνονταν για πρώτη φορά με τη δημιουργία κόμιξ, έμοιαζε να έχει μια σχεδόν ενστικτώδη προσέγγιση αυτού που λέμε γλώσσα των κόμιξ. Αυτόματα κατάλαβα ότι αυτή ήταν μια δουλειά στην οποία ήθελα να συμμετάσχω και η οποία έπρεπε πάση θυσία να βρει το δρόμο της. Ο Γιώργος επιθυμούσε να θεμελιώσει τη δουλειά του όσο το δυνατόν στερεότερα μέσα στα ιστορικά δεδομένα. Αποφασίσαμε λοιπόν να δουλέψουμε μαζί, ώστε ως λάτρης της αρχαιότητας και ως φιλόλογος να βοηθήσω στην αναπαράσταση της εποχής. Με δεδομένο ότι το κείμενο έχει μεταφερθεί αυτούσιο, χρησιμοποιώντας την εξαιρετική μετάφραση της Ιωάννας Χατζηνικολή και δεν έχει γίνει κάποια διασκευή, ήθελα να είμαι ακόμα πιο προσεκτικός και συνεπής. Ψηλαφίσαμε με το Βαγγέλη κάθε λέξη και έννοια για να ανακαλύψουμε τις κρυμμένες πληροφορίες και να αποκωδικοποιήσουμε τους πιθανούς συμβολισμούς. Η επίσκεψη στον πραγματικό χώρο, το ρέμα της Χελιδονούς και το ίδιο το Ξοκλήσι και μετά στο Βυζαντινό Μουσείο μας αποκάλυψαν ένα σωρό διασταυρώσεις. Δεν είναι μόνο το ταλέντο του Γιώργου, είναι και η αφοσίωσή του, και εκείνου και του Βαγγέλη. Γράφοντας και επιμελούμενος κόμιξ και ο ίδιος εδώ και χρόνια, βρέθηκα απέναντι σε ένα πρωτόγνωρο πάθος για αυτή τη δουλειά, το οποίο είναι κάτι που σπάνια συναντάει κανείς σήμερα. Η έρευνα ήταν διεξοδική και η προετοιμασία μου πήρε καιρό. Ταυτόχρονα έψαχνα να βρω το σωστό ύφος για την εικονογράφηση. Ήθελα να έχει μια αίσθηση χειροποίητη και χρωματικά να κινηθώ σε μια γκάμα γήινη. Προσπάθησα κάθε ήρωας της ιστορίας να έχει τα δικά του ξεχωριστά γνωρίσματα και η εικόνα του να αποδίδει σε μεγάλο βαθμό το χαρακτήρα και το ρόλο του. Η Χελιδονού όμως δεν είναι μόνο ένας μύθος, ένα λογοτέχνημα ή ένα λατρευτικό προσωνύμιο. Είναι επίσης ένα κομμάτι φύσης, ένα ρέμα εγκλωβισμένο ανάμεσα σε αυτοκινητοδρόμους, βιομηχανικές ζώνες και πολυτελή προάστια. Ήθελα να δώσω πολύ μεγάλη σημασία στην αποτύπωση της φύσης. Να δούμε τα συγκεκριμένα ζώα, τα συγκεκριμένα φυτά που υπάρχουν μέχρι και σήμερα στις όχθες του Κηφισού και στην Πάρνηθα. Έχω διαβάσει χιλιάδες κόμιξ. Λατρεύω το μέσο και τις δυνατότητές του. Και κάποιες φορές, όταν τα κόμιξ συναντούν τη λογοτεχνία, το αποτέλεσμα μπορεί να είναι μαγικό. Πιστεύω ακράδαντα ότι αυτή η δουλειά είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις. Για μήνες ολόκληρους κάναμε σειρά επαφών με τη γαλλική εκδοτική που διαχειρίζεται το έργο της Γιουρσενάρ, προκειμένου να αποκτήσουμε τα δικαιώματα. Και αυτή ήταν μια δύσκολη διαδικασία, αν σκεφτεί κανείς ότι είναι πρώτη φορά που επιχειρείται να μεταφερθεί σε κόμικ κάποια από τα έργα της συγγραφέως. Πιστεύουμε όμως ότι η ποιότητα της δουλειάς ήταν αυτή που έπαιξε καταλυτικό ρόλο και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία αν σκεφτεί κανείς τη μακρά παράδοση που έχει η γαλλοβελγική σχολή. Πιστεύουμε ότι αξίζει αυτό το κόμικ να φτάσει στα χέρια σας. Θέλουμε να στρέψουμε την προσοχή σας τόσο στο ίδιο το πρωτογενές υλικό, το εξαιρετικό αυτό διήγημα της Μαργκερίτ Γιουρσενάρ, όσο και στα μηνύματα του. Στηρίζοντάς μας, θα έχετε την ευκαιρία να δείτε τη μεταφορά σε κόμικ ενός υπέροχου διηγήματος.
Μια σημαντική συγγραφέα σαν τη Γιουρσενάρ θα έρθει πιο κοντά σε ένα ευρύτερο νέο κοινό. Επιπλέον, θα με βοηθήσετε να υλοποιήσω το εγχείρημα για το οποίο εργάζομαι εντατικά τα 2 τελευταία χρόνια και θα ήθελα πολύ να είναι η αρχή για μια νέα σειρά έργων σαν κι αυτό. Χωρίς τη βοήθειά σας, ένα έργο σαν κι αυτό μπορεί να μείνει στο σιρτάρι επαόριστο. Η Comic Don Press που έχει υιοθετήσει αυτή τη δουλειά είναι μια εκδοτική μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα που έχει ως στόχο την προώθηση και τη διάδοση των κόμικ στην Ελλάδα. Όλοι όσοι συμμετέχουμε σε αυτήν είμαστε εθελοντές. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι δεν έχουμε καμία οικονομική απολαβή, παρότι προσπαθούμε αυτό να μην επηρεάζει σε κανένα βαθμό τον επαγγελματισμό με τον οποίο οφείλουμε να προσεγγίζουμε κάθε δουλειά. Δυστυχώς δεν έχουμε τη δυνατότητα να χρηματοδοτήσουμε την έκδοση και γι' αυτό ζητάμε τη βοήθειά σας. Η αγάπη μας για τα κόμιξ, για τη λογοτεχνία, για την ελληνικότητα μας οδήγησαν στη δημιουργία του συγκεκριμένου έργου. Αν αισθάνεστε ότι με οποιονδήποτε τρόπο αυτή η δουλειά σας αφορά, υποστηρίξτε μας.